Στον αυλόν Αττικής υπάρχει η μοναδική εκκλησία πανελλαδικός του Αγίου Νικολάου του Εξιονίου, την οποία έκτισαν Σαρακατσάνοι, οι οποίοι βρίσκονται εκεί στην περιοχή, και η μοναδική εικόνα του Αγίου έργο του 1896-91, που σήμερα αντίγραφό της μου φέρνει και μου προσκομίζει ο πατήρ Αθανάσιος Κρουσούλας με τα μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου του Σάλεση από τον Αυλώνα, ώστε να τον έχουμε εδώ τον Άγιο και να τον οικετεύουμε και να τον προσκυνούμε. Η εικόνα, αντίγραφο της εικόνας είναι εδώ, στα χέρια του πατρός Αθανασίου. Πρόκειται περί μιας μοναδικής εξαιρετικής εικόνος, η οποία έχει και επιγραφή, όπως την έκαναν εκεί οι Σαρακατσάνοι της περιοχής, και μάλιστα φέτος έκαναν πανηγυρική λειτουργία, είχαν την ευγενή καλοσύνη να μου στείλουν και το φωτογραφικό υλικό. Και βεβαίως ευχαριστώ πάρα πολύ, σεβαστέ μου γέροντα, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί Αυλωνίτες. Η πίστη σας είναι δεδομένη, γνωρίζω την αγάπη σας προς την Εκκλησία, γνωρίζω την τήρηση των πατρών παραδόσεων. Θέλουμε να σας ανταποδώσουμε την επίσκεψη με την ενορία της Ηρακλήσας και να επισκεφτούμε τον όμορφο Αυλώνα, να προσκυνήσουμε τον μεγαλοπρεπή ναό του Αγίου Αντωνίου, να επισκεφτούμε το Μουσείο Ζυγοβαλά, το οποίο έχετε εκεί αναδεικνύοντας την ιστορία σας και τον πολιτισμό σας. Σεβαστέ μου πατέρα Αθανάση, έχετε μεγάλη ιστορία στην τοπική εκκλησία εκεί της τωρινής δημιουργητής της Μητροπόλεως Ηλίου Αχαρνών και Πετροπόλεως, παλαιάς Μητροπόλεως Αττικής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για το δώρο σας προς την ενορία, αλλά και για την παρουσία σας που μας δίνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Δεχτείτε λοιπόν τις ευχές μου, ο καθένας ξεχωριστά. Αυτός ο άγνωστος νεομάρτυρας, ο οποίος πλέον αναδείχθηκε και κατοχυρώθηκε στην ελληνική βιβλιογραφία, να μας επισκιάζει, να μας ενδυναμώνει, να μας φωτίζει και να χαρίζει ειρήνη, την προσωπική ειρήνη, η οποία αποτελεί μέρος της χάριτος και της ιδιότητας του Αγίου Θεού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παναγιώτα Σοφίας, Ναυσικάς Βασιλικής Μέρης Μαρίας, Ελευθερίας Χάιδος Σιδέρη, Κωνσταντίνου Ιωάννου Άρτεμις, Σωτηρίας Αγγελικής Αθηνάς, Γεωργική Ρωμανίας, Αθανασίας Κωνσταντίνου Ευαγγελίας και Κωνσταντίνου, υγείας και θείας βοηθείας υπεραυτών υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδιόμαστε υπέρ τη διαφυλαχθεί με την Αγία Εκκλησία πόλη και ενωρία ταύτη και πάσαν πόλη, χώρα να πόλη, γης λιμού, σεισμού, καταποντισμού, καιρός μαχαίρας, επιδρομής αλοφύρων, εμφυλίου πολέμου και πλήθους του θανάτου, περίπτωση και μη άλλας των γενέσεων, των αγαθών, των άνθρωπον, θεών, το πως τρέχει και δεν συντάζει πάση των κοινωνών, τους έτοιμων κινουμένων και λύσης και εμάς, Αδεόμαστε και υπέρ του ψεύτους ο Κύριον των Θεών πολυθρήσεων ημών των αρτών και ελέησον ημάς. Πάπτος ο Θεός σου στον ημών η ελπίς πάπτων περάτους και ηγήσου των εκβελάς και έρη μακράν και ήλαιος και μημιδέρνοντα της αμαρτίας ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος προς Θεός υπάρχεις και στην δόξα πέμπτο τον Πατρί και τον Υιό και το Αγίο Πνεύμα την υγεία και σώνος των αιώνων. Ειρήνη πάση, τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου κλείνομεν. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες πανεχράτου δεσπίτης ημών ο Θεοτόκου, η Πατρένου Μαρία, δυνάμει του τιμή και ζωοποιού σταύρου, προστασίες των μη πρώην Θεών θενάτων σωμάτων, και συγκεκριμένο όξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστήμιου Ιωάννου, των Αγίων σου παρευθύμων Αποστόλων, των Αγίων Πατέρων ημών μεγάλων ευρεγών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολογίου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου Πατριαρχών Αλεξανδρίας Νικολάου του Ελμύρης, Σπυρίδων Επισκόπους με τον Συνεγγρέου Πενταπόλου των Πρόγων Λατουργών, των Αγίων σου Μεγάλων Μαρτύρων Γεώργιου Τροπεοφόρου, του Μυρολίου, Θεοδόρου του Θεός Πρωτολάτου Μιλάς Αθήνου Παραλάβους και Ελευθερίου τόπου Θάνων Λατουργών, των Αγίων Δόξων και Αλλήλων Μαρτύρων Οσίων και Θεοφόρου Πατερών ημών, Εκατρίνης Μεγαλομάτης Πονσόπου Γεωργίου, Οσίου του Νέου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατέρων Ιεχημιάνης, Μαρίας Μαγδαλήνης Αποστόλου και Μαρκέλης της Παρθενομάδος, όσων και τιμή με επιτελούμενη και πάνω στον Αγίων,
προφροντήσω την δέση ημών, δώσει την άφθο πραγματμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν τη σκέπτων τελικών σου, αποδίωξον Αθηνών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον μόν τη ζωή του Κύριε Λέησον μας στο τσικάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. που ευλογήσας τους 5 άρτους εν τη ερήμων και εξ αυτών 5.000 χιλίους άνδρας πορτάσας, αυτός ευλόγησε και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και των έλεων, και πλήθων αυτά εν της οίκης των προσφερόντων και εορταζόντων την Αγία Εορτήν και πανήγυρη ταύτην, εις τους κατοίκους της Νέας Ηρακλήξης, εις τους κατοίκους του Αγλώνος, εις το έθνος ημών και εις τον κόρμον σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους Αγίας σου. Ότι σύ ο ευλογώ, συνδυών και τρέφων τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, εσύ την δόξα να αναπέμπομαι, συν το ανάρτου σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και εις οποίος πνεύμα την οικιαή, εις αιώνας των αιώνων. Όλοι μαζί. Πλούσιοι εκτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξικούντες στον Κύριο, ούτε να ποθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι εκτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξικούντες στον Κύριο, ούτε να ποθήσονται παντός αγαθού.
βοηθούμε.